πρώτη ερώτηση που, της επικαιρότητας, που έχει να κάνει με τις πρόσφατες δηλώσεις του Υπουργού Αναπληρωτή Οικονομίας, του κυρίου Χουλιαράκη, η οποία ήταν, ίσως, μάλλον να σχολιάσετε εσείς. Mm-hmm. Καταρχάς, εγώ να σας ευχαριστήσω για την τιμή και την δυνατότητα που μου δίνετε να συζητήσουμε πάνω σε ζητήματα που αφορούν τη μελλοντική πορεία της χώρας. Και σε ό,τι αφορά το ερώτημα το οποίο θέτεται για την τοποθέτηση, τη δημόσια τοποθέτηση του αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών του κυρίου Χουλιαράκη, να πω ότι ο κύριος Χουλιαράκης προσέρχεται πρώτος από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ να αναγνωρίσει κάτι που έχουμε διατυπώσει από το 2010, ότι δηλαδή η χώρα χωρίς την συμφωνία για χρηματοδότηση από θεσμικούς εταίρους θα είχε χρεοκοπήσει. Και θέλω να σας πω έτσι πολύ παραστατικά ποια ήταν τα προβλήματα με τα οποία ήταν αντιμέτωπη η χώρα το 2010 όταν προχώρησε στον αυτό που λέμε αναγκαστικό δανεισμό και το οικονομικό πρόγραμμα. Ναι, συγγνώμη. Ο κ. Χουλιαράκης είπε συγκεκριμένα ότι τα μνημόνια δεν προκάλεσαν την κρίση, αλλά η κρίση ήταν μνημόνια. Αυτό ήταν μία από τη θέση. Αν δεν απατώμε με βάση αυτά που έχουν μεταφερθεί στη δημοσιότητα, ο κ. Χουλιαράκης είπε ότι χωρίς τα μνημόνια η χώρα θα είχε χρεοκοπήσει. Μάλιστα. Το δεύτερο, ότι δεν έφεραν τα μνημόνια την κρίση, αλλά η κρίση έφερε τα μνημόνια. Και το τρίτο αφορούσε την πορεία που θα πρέπει να ακολουθήσει η χώρα την επόμενη ημέρα. Ναι. Άρα, σε ό,τι αφορά το πρώτο, όταν έχεις ένα έλλειμμα της τάξης, πρωτογενές έλλειμμα, δηλαδή χωρίς τους στόχους, 24 δισεκατομμυρίων, αυτό δηλαδή που παραλάβαμε το 2009, ο μόνος τρόπος σε περίπτωση που δεν μπορείς να δανειστείς από τις αγορές, ο μόνος τρόπος για να καλύψεις αυτή τη μεγάλη διαφορά είναι να αποφασίσεις μέσα σε μία νύχτα να κόψεις δαπάνες ύψους 24 δισεκατομμυρίων, γιατί τις δαπάνες μπορείς να τις κόψεις σε μια νύχτα, αλλά δεν μπορείς να αυξήσεις τα έσοδα κατά 24 δισεκατομμύρια σε μια νύχτα. Αυτό σημαίνει σε μια περίοδο που περίπου οι δαπάνες για μισθούς και συντάξεις ήταν της τάξης 20 δισεκατομμυρίων, να κόψουμε δηλαδή απότομα όλους τους μισθούς και τις συντάξεις. Αυτό δεν υπήρχε ως πολιτική επιλογή, γι' αυτό και η χώρα υποχρεώθηκε στον αναγκαστικό δανεισμό. Το ότι η κρίση έφερε τα μνημόνια και όχι τα μνημόνια την κρίση, προκύπτει από μια απλή παρατήρηση της πορείας της ελληνικής οικονομίας. Η χώρα μπήκε σε ύφεση από το 2008. Άρα ήταν σε ύφεση το 2008, ήταν σε ύφεση το 2009 και το 2010 έχασε τη δυνατότητα να δανείζεται από τις αγορές με λογικά επιτόκια και υποχρεώθηκε να μπει στα προγράμματα οικονομικής πολιτικής για να αντιμετωπίσει τα οικονομικά της προβλήματα. Σύμφωνοι, αλλά μέχρι τώρα τόσο είναι η Δημοκρατία όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνηση, άλλα πράγματα λέγανε. Ακριβώς αυτό είναι και το πρόβλημα με το οποίο βρέθηκε αντιμέτωπη η Ελλάδα και γι' αυτό η πορεία της ήταν διαφορετική από την πορεία της Πορτογαλίας, της Κύπρου και της Ιρλανδίας. Εκεί τα κόμματα, σοσιαλιστικά και συντηρητικά, βρήκαν ένα πεδίο συνεννόησης και συνένεσης, ακολούθησαν συγκεκριμένες πολιτικές και με ένα πρόγραμμα οικονομικής πολιτικής κατάφεραν να βγουν από τα μνημόνια, να δανείζονται από τις αγορές, να έχουν θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης και σήμερα να λύνουν τα προβλήματα τα κοινωνικά που δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια της κρίσης. Επειδή δηλαδή παρατηρήθηκε διεύρυνση των κοινωνικών ανισοτήτων, αύξηση της ανεργίας, οι χώρες αυτές έχουν σήμερα τη δυνατότητα να προχωρήσουν σε πολιτικές και οικονομικές πολιτικές τις οποίες δεν έχει ή δεν είχε τη δυνατότητα η Ελλάδα για 10 χρόνια. Μάλιστα. Αυτή όμως η δήλωση, επιμένω σε αυτό το σημείο, κατά τη γνώμη σας είναι μια πολιτική ευρύτερη σημασία ή είναι μια προσωπική άποψη του κ. Χουλιαράκη? Θα ευχόμουν για το καλό της Ελλάδος δημόσια να βγει ο κ. Σαμαράς, ο κ. Μητσοτάκης, ο κ. Τσίπρας και όλοι όσοι πρωταγωνίστησαν όλα αυτά τα χρόνια και ο κ. Τσακαλώτος και να πούνε δύο πράγματα. Ότι χωρίς τα μνημόνια η χώρα θα χρεοκοπούσε και ότι η κρίση έφερε τα μνημόνια και όχι τα μνημόνια την κρίση. Εάν αυτό συμβεί, τότε σας διαβεβαιώ ότι οι προοπτικές της Ελλάδος τα επόμενα χρόνια θα είναι πολύ καλύτερες από αυτές που συνεπάγεται η άρνηση των προβλημάτων που μας οδήγησαν στην κατάρρευση. Μάλιστα. Πάμε τώρα τη μέρα μετά τον Αύγουστο. Ας υποθέσουμε ότι βγαίνουμε στις αγορές και για ένα διάστημα τουλάχιστον ελπίζω μεγάλο, έχουμε τις δυνατότητες να σταθούμε στα πόδια μας. Mm-hmm. Ποια είναι η γνώμη σας σε αυτό το θέμα? Ο κ. Χουλιαράκης πάλι ήταν πολύ συντηρητικός. Προσεκτικός μάλλον στις οι δηλώσεις του κ. Χουλιαράκη όφυλαν να έχουν και μια εσωτερική συνέπεια. Μάλιστα. Δηλαδή δεν θα μπορούσε να ζητά να είμαστε προσεκτικοί στα βήματα της επόμενης ημέρας εάν δεν υποχρεωνόταν να κάνει πρώτα την αναγνώριση ότι τα μνημόνια
ήρθαν ως αποτέλεσμα της κρίσης και όχι το αντίθετο. Και γιατί αυτό έχει σημασία για την επόμενη μέρα? Διότι με αυτόν τον τρόπο διαψεύδεται και η άποψη που δημόσια διατυπώθηκε από τον Πρωθυπουργό, από τον κύριο Τσίπρα, ότι έξοδος από τα μνημόνια συνεπάγεται και έξοδο από την κρίση. Αυτό δεν ισχύει. Για να βγούμε από την κρίση, θα πρέπει, και μάλιστα με έναν τρόπο ασφαλή και οριστικό, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα προβλήματα, στα οποία συμπεριλαμβάνω το πελατειακό κράτος που μας οδήγησε στην κρίση, την αποεπένδυση που ουσιαστικά έχει οδηγήσει σε μια απομείωση του παραγωγικού ιστού της χώρας. Θα πρέπει λοιπόν, και την ανεργία. Την ανεργία βεβαίως. Θα πρέπει λοιπόν να οριοθετήσουμε το πεδίο των δράσεων τα επόμενα χρόνια, έτσι ώστε η έξοδος από τα μνημόνια να οδηγήσει και σε έξοδο από την κρίση, υπό την προϋπόθεση ότι πρώτον θα πετύχουμε μία συνεννόηση με τους Ευρωπαίους σε ό,τι αφορά το χρέος. Διότι εάν δεν μας δώσουν τα μέτρα για την ελάφρυνση του χρέους, δύσκολα θα μειωθεί ο στόχος για τα πρωτογενή πλεονάσματα 3,5%. Από το 3,5% στο 2, ώστε να δοθεί δημοσιονομικός χώρος για να μπορέσει να κινηθεί θετικά η οικονομία. Δεύτερον, χρειαζόμαστε ένα εθνικό πρόγραμμα μεταρρυθμίσεων, το οποίο θα επιτρέψει τη και άλλες μεταρρυθμίσεις, κύριε Υπουργέ. Χωρίς μεταρρυθμίσεις δεν θα μπορέσουμε να αλλάξουμε το παραγωγικό πρόγραμμα. 140 προβλεπτούμενα μεταρρυθμίσεις έχουμε. Οι μεταρρυθμίσεις συνειδητά από την αντιπολίτευση από το 2010 και μετά, τόσο δηλαδή από τον κύριο Σαμαρά όσο και από τον κύριο Τσίπρα, απαξιώθηκαν στη συνείδηση του λαού, διότι ταυτίζανε τις μεταρρυθμίσεις με τα δύσκολα μέτρα και τις δύσκολες αποφάσεις που έπρεπε να ληφθούν. Χωρίς όμως αλλαγές δεν μπορεί η χώρα να αλλάξει τον μεγάλο της πρόβλημα, που είναι το παραγωγικό της πρότυπο. Επιτρέψτε μου όμως, δεν σας είπα τις προϋποθέσεις. Αποφάσεις για το χρέος, μείωση του στόχου για το πρωτογενές αποτέλεσμα από το 3,5% στο 2%. Αυτό νομίζω το ζητάει και το Δουνουτού, ή όχι? Είναι μία από τις απόψεις που εισηγείται. Λέστε. Δεύτερον, εθνικό πρόγραμμα μεταρρυθμίσεων για να διευκολύνουμε αλλαγή παραγωγικού προτύπου, αλλά και ενίσχυση των θεσμών, ώστε η Ελλάδα να μην βρεθεί με θεσμικά ελλείμματα και ευάλωτη σε μία μελλοντική κρίση. Τρίτον, εθνικό πρόγραμμα επενδύσεων, οι οποίες θα επιτρέψουν την προσέλκυση ενός ποσού της τάξης των 100 δισεκατομμυρίων στα επόμενα 4 χρόνια. Αυτό το νούμερο που είχε πει ο ΣΕΒ και ο Χρυστοδουλάκης, νομίζω. Δεν έχει την ταυτότητα και την πατρότητα ούτε ο ΣΕΒ ούτε ο Χρυστοδουλάκης. Αν αναζητήσετε δικές μου ομιλίες πριν από 4 χρόνια, και ο κύριος Σταθάκης και εγώ σε ανύποπτο χρόνο είχαμε τοποθετηθεί και είχαμε μιλήσει για αυτά τα ζητήματα. Είναι μια άποψη στην οποία συγκλίνουμε ακριβώς ότι από το 2008 και μετά η χώρα που επενδύει έχει καταστραφεί μεγάλο μέρος του παραγωγικού ιστού της χώρας. Για να μπορέσει η Ελλάδα να πάρει εμπρός, χρειάζεται να προσελκύσει επενδύσεις. Και χρειάζεται μια αλλαγή. Με αυτή τη διοίκηση. Όχι μόνο αλλαγή διοίκησης, όχι μόνο αλλαγή του τρόπου λειτουργίας του κράτους, αλλά και απεγκλωβισμό από τις ιδεολειπτικές προσεγγίσεις της παρούσας κυβέρνησης των ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, οι οποίοι αντιμετωπίζουν τις περισσότερες από τις επενδύσεις, οι οποίες είναι σαφώς ιδιωτικές και πολλές από αυτές έρχονται από το εξωτερικό, με έναν τρόπο ιδεολειπτικό. Επιτρέψουμε όμως να κλείσω με άλλες δύο αναγκαιότητες και προϋποθέσεις για την ασφαλή έξοδο από την κρίση, που είναι το ζήτημα της αποκατάστασης της υγείας του χρηματοπιστωτικού συστήματος, που σηματοδοτεί και καθιστά και αναγκαία την αντιμετώπιση του προβλήματος των κόκκινων δανείων, δηλαδή χρειαζόμαστε ένα νέο οδικό χάρτη, έτσι ώστε να απελευθερωθεί ρευστότητα για να μπορούν οι τράπεζες να επιτελέσουν τον αναπτυξιακό τους ρόλο. Και τελευταία προϋπόθεση, η αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας. Εάν σε αυτά υπάρξει μια συνεννόηση και συνέντευξη, βεβαίως, το υπερταμείο πλέον, ναι, το οποίο όπως ξέρετε, ας πούμε, τη δικαιοδοσία έχει εκχωρήσει στους θεσμικούς δανειστές η κυβέρνηση για τα επόμενα 99 χρόνια. Ναι. Εάν λοιπόν σε αυτά τα πέντε ζητήματα μπορεί να υπάρξει μια ευρύτερη συνεννόηση και συνένεση, τότε πιστεύω, μάλιστα, ότι πραγματικά η χώρα θα αφήσει πίσω της και την κρίση εκτός από τα μνημόνια. Εδώ μιλήσατε για τον. Είναι η επόμενη ερώτηση μου. Στο κίνημα, στο κόμμα, εν πάση περιπτώσει, το οποίο ετοιμάζεται, δεν ξέρω πώς τα λέγεται, το κίνημα αλλαγής, το λέτε τώρα. Κίνημα αλλαγής είναι η ονομασία του. Το συνέδριο θα αποφασίσει, που θα διεξαχθεί 16-18 Μαρτίου, αν θα λέγεται κίνημα αλλαγής ή με ένα διαφορετικό όνομα. Ένα χώρο, ανεξάρτητα αν προέρχεται από διάφορα κόμματα ή άλλα, ο οποίος συνολικά έχει παίξει ένα ρόλο σταθεροποιητικό για την Ελλάδα. Και οι άνθρωποι οι οποίοι συμμετέχουν, όπως εσείς και πολλοί άλλοι, όχι μόνο από το δικό σας χώρο και από άλλους χώρους, από το Ποτάμι, από το Πασόκ κτλ., είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλω να πω ότι έχουν γνώση
Και αυτό που είπατε είναι πολύ σημαντικό. Θα χρειαστεί η Ελλάδα μετά το μνημόνιο μία περίοδο σταθερότητας. Ή κάνω λάθος? Η σταθερότητα αυτή κινδυνεύει από δύο ζητήματα. Το ένα ζήτημα είναι να μην υπάρξει εκλογή, σχηματισμός κυβέρνησης μετά τις εκλογές και κατά συνέπεια ενδεχομένως να υπάρξει ένα χάος πολιτικό με την απλή αναλογική. Και δεύτερον, μετά από δύο χρόνια την εκλογή του Προέδρου. Πώς θα μπορέσετε, αν το επιθυμείτε, ως κίνημα, ως κόμμα, να παίξετε ρόλο στην σταθεροποίηση αυτή που έχει ανάγκη η χώρα? Πολύ σωστά θέτετε το ζήτημα της πολιτικής σταθερότητας. Άλλωστε, αν δείτε σήμερα ένα δημοσίευμα που υπάρχει στους Financial Times για την Ελλάδα της επόμενης ημέρας, το πέμπτο και καταληκτικό ερώτημα το οποίο θέτουν οι Financial Times για να αξιολογήσουν ποια θα είναι η πορεία της Ελλάδας την επόμενη ημέρα είναι το ζήτημα της πολιτικής σταθερότητας. Λένε δηλαδή ότι αν μετά τις επόμενες εκλογές υπάρξει πολιτική αστάθεια, αυτό θα λειτουργήσει σε βάρος των προοπτικών που υπάρχουν για την ελληνική οικονομία. Και θέλω να το δω αυτό δεν χρειάζεται να μας το πει η Financial Times. Οποιαδήποτε σχολή οικονομική και αν ανήκει κάποιος συνειδητοποιεί σήμερα ότι χωρίς πολιτική σταθερότητα δεν μπορεί να υπάρχει εμπιστοσύνη από την πλευρά των επενδυτών. Εμείς λοιπόν θα συνεισφέρουμε συμμετέχοντας στον εθνικό διάλογο, δηλαδή αυτό το οποίο λέμε ακόμη και σήμερα ότι απαιτείται εθνική συνεννόηση την επομένη των εκλογών, και αφού αποτυπωθούν από τους εκλογείς, αφού αποτυπωθεί ο νέος συσχετισμός δυνάμεων, εμείς θα επιμείνουμε στην εθνική συνεννόηση πάνω στα 5 ζητήματα τα οποία έθεσα και ανέφερα προηγουμένως, έτσι ώστε η χώρα να μην βρεθεί αντιμέτωπη με το πολιτικό αδιέξοδο, για να μπορέσει πραγματικά να έχει μια συνένεση σε πολύ βασικά ζητήματα για να διαμορφούν οι όροι και οι προϋποθέσεις για την ασφαλή και οριστική έξοδο από την κρίση. Μάλιστα. Δηλαδή, τουλάχιστον εσείς εγγυάστε την σταθερότητα της επόμενης κυβέρνησης, όποια και αν είναι αυτή. Εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι αυτή είναι η ερώτηση. Το κίνημα αλλαγής αναλαμβάνει, όπως έχει αποδείξει ο πολιτικός χώρος. Απαντήστε μου στην ερώτηση. Στην ερώτηση σας απαντάω. Ότι όπως απέδειξε από το 2010 και μετά, που ανέλαβε κάθε ευθύνη σε αντίθεση με τη συμπεριφορά της Νέας Δημοκρατίας. Αφήστε το αυτό. Ναι. Πέστε μου το ερώτημα, γιατί δεν έχουμε χρόνο. Καλούμε όλους τους πολιτικούς φορείς της χώρας που είχαν ευθύνη αυτά τα 5 χρόνια, τα 7 χρόνια, 8 χρόνια, να συμμετέχουν στο τραπέζι εθνικής συνεννόησης μετά τις εκλογές, έτσι ώστε να χαράξουμε μια σταθερή πορεία για τη χώρα. Εκλογές θα επιτρέψετε να ξαναγίνουν ανεξαρτήτως από εσάς? Ανεξάρτητα ποιος είναι πρώτος. Εμείς εκείνο το οποίο λέμε αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να μου πείτε ένα ναι ή ένα όχι. Δεν θέλουμε να ετεροπροσδιοριζόμαστε. Αυτοπροσδιοριζόμαστε. Καλούμε από τους Έλληνες πολίτες. Η ερώτηση είναι σαφέστατη και θέλω μια απάντηση σύντομη. Σας απαντώ ότι εμείς θα καλέσουμε τους άλλους να δεχτούν, να μας πούνε αυτοί εάν δέχονται να συνεργαστούν μαζί μας. Εμείς θα καταθέσουμε τις προτάσεις μας. Αυτοί, η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ, θα μας πούν αν συμφωνούν με τις δικές μας θέσεις. Αν δεν δέχονται. Αν δεν δέχονται, θα αναλάβουν αυτοί τις ευθύνες τους. Δεν μας ενδιαφέρει ποιος θα έχει την ευθύνη. Ο καθένας θα αναλάβει τις δικές τους ευθύνες. Η καταστροφή θα είναι δεδομένη. Εσείς τι θα κάνετε? Εμείς λοιπόν θα αναλάβουμε τις δικές μας ευθύνες και αυτοί τις δικές τους. Η απάντηση δεν είναι επαρκής. Είναι πολύ σαφής. Εμείς θα αναλάβουμε τις δικές μας ευθύνες. Δεν δίνεται ένα σήμα σταθερότητος και αυτό χρειάζεται ο κόσμος. Επιμένω ότι έχουμε αποδείξει έμπρακτα όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό είναι αλήθεια. Ωραία. Λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία δεν το έχει αποδείξει. Ούτε και ο ΣΥΡΙΖΑ το έχουν αποδείξει. Και αυτό είναι. Ήρθε η ώρα λοιπόν να αποδείξουν ότι πραγματικά ενδιαφέρονται για τη χώρα και όχι για την μικροπολιτική, για τις δικές τους πολιτικές προτεραιότητες. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Δυστυχώς δεν τσακωθήκαμε πολύ, όπως συνήθως γίνεται. Δεν θεωρώ ανάγκη το να τσακωθεί ο δημοσιογράφος με τον πολιτικό για να μπορέσει να γίνει μια συζήτηση η οποία έχει σαν στόχο να χαραχτεί μια, αν θέλετε, ασφαλής πορεία για την επόμενη ημέρα της χώρας. Λοιπόν, καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Και σε εσάς εύχομαι καλή επιτυχία.